Olha só, aí vem o Messi, e agora? Partiu o Messi, um só na marcação, partiu ele na velocidade, partiu o Messi, bateu pro gol! Gol da Argentina! Lionel Messi! No finalzinho, aos 46 minutos do segundo tempo. O Messi partiu sozinho no final do jogo. Ele foi bem marcado, foi dominado, foi controlado. Στο τελικό του κυπέλλου Ισπανίας. Αυτό όμως που έμεινε βαθιά χαραγμένο στη μνήμη όλων όσοι βρέθηκαν στο Camp Nou ήταν το γκολ αλλά Μαραντόνα από τον διάδοχο του Μαραντόνα. Η ηρωνία της τύχης, ο Διέγκο νοσηλεύεται σε κρίσιμη κατάσταση σε κλινική και δεν είναι σε θέση να θαυμάσει τα κατορθώματα του ποδοσφαιρικού τέκνου του.